Μεγάλη μέρα για το podcast μας ξημέρωσε για το 15ο αυτό επεισόδιο που κάνω παρέα με το φίλο μου τον Τεό. Γεια σου Τεό, φίλε μου. Έχουν βγει όλα τα αποκεφαλισμένα κοτόπουλα. Καθυστέρησε χαρακτηριστικά ο Τεό στο ραντεβού μας σήμερα. Βρήκανε ξανά νόημα στην Premier League. Μέχρι πριν από λίγο καιρό δεν παρακολουθούσαν Premier. Εγώ σας το λέω αυτό. Έχω διαλόγους. Δεν παρακολουθούσαν Premier τα παιδιά και βρήκανε τώρα αφορμή να ξαναδούν, λέει, το αγαπημένο τους πρωτάθλημα. Κοίτα, Νικόλα μου, είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που σας δώσαμε αυτή την αφορμή. Καταρχήν, καλώς όρισε. Καλησπέρα στον κόσμο. Καλώς όρισε τον στο επεισόδιο μας. Καλησπερίζω τον κόσμο. Μην είσαι κακεντρεχής. Ιδίως τους φίλους του Manchester United που μετά από 10 χρόνια θυμήθηκαν πώς είναι να κάνεις διπλό στην έδρα του. Και ειλικρινά δεν καταλαβαίνω την αντίδρασή σου, γιατί έτσι μεγάλωσες τώρα. Εντάξει, σαν νεόπλουτο παιδάκι κάνεις τα τελευταία χρόνια. Τέλος πάντων, είχαμε ό,τι είχαμε στην Premier League το Σαββατοκύριακο που μας πέρασε. Είχαμε το μεγάλο διπλό της United μέσα στο Anfield, που φέρνει την χειρότερη United όλων των εποχών και τη United που όλοι γελάμε μαζί της. Συγγνώμη να ολοκληρώσω. Την φέρνει στους 2 βαθμούς απόσταση από την καλύτερη και ακριβότερη Liverpool επίσης όλων των εποχών. Από την πρωταθλήτρια και ακριβότερη ομάδα της Premier League και ακριβότερη ομάδα και καλύτερη Liverpool όλων των εποχών. Στους 2 βαθμούς η διαφορά πλέον. Εντάξει, το καλύτερο Liverpool όλων των εποχών είναι κάτι που το λες εσύ, είναι δικό σου τέτοιο. Εντάξει, εγώ τώρα λέω ότι διαβάζω στα Twitter και στα X. Δεν είναι δικά μου αυτά. Εγώ ξέρεις ότι δεν είμαι τέτοιος. Θα τα πούμε και εννοείται για το match αναλυτικά όταν θα δούμε όλα τα match βασικά. Θα δώσουμε λίγο παραπάνω έμφαση στο συγκεκριμένο. Εντάξει, το μεγαλύτερο derby στην Αγγλία είναι. Να δούμε πώς ήρθε αυτό το διπλό. Θες να πεις κάτι πριν ξεκινήσουμε να βλέπουμε καρτούλες? Όχι, δεν έχω να πω κάτι. Τα είπα όλα στην αρχή. Συγχαρητήρια στην ομάδα του Manchester που μετά από 10 χρόνια κατάφερε να πάρει διπλό στην έδρα του μεγάλου αντιπάλου. Αυτό δεν έχω να πω κάτι άλλο. Μεγάλη μέρα, βγήκατε, το πανηγυρίσατε, τρέξατε στους δρόμους. Ίσως είναι η μεγαλύτερη στιγμή της χρονιάς για την Manchester United. Μία απλή νίκη απέναντι στη Liverpool. Αυτή είναι η στόχη σας φέτος. Πετύχατε. Οπότε νομίζω ότι από εδώ και πέρα η χρονιά είναι επιτυχημένη. Λοιπόν, like, subscribe. Επιβάλλετε να κάνετε στο κανάλι, εννοείται. Like στο συγκεκριμένο επεισόδιο, είμαι σίγουρος ότι θα σας αρέσει. Ρε, πώς θα φέρνει ζωή. Πώς θα φέρνει ζωή. Που λέγαμε United έχει 18 μήνες να κάνει 2 συνεχόμενες νίκες και τις κάνει μέσα στο Anfield. Εντάξει. Είναι φανταστικό. Καλά, θα δούμε και τη συνέχεια. Χαιρόμαστε που ασχολείστε ξανά με το αγαπημένο σας πρωτάθλημα. Μετά από χρόνια πάντα ασχολούμαστε με το αγαπημένο μας πρωτάθλημα και την αγαπημένη μας ομάδα. Ασχολούμαστε πάντα. Και πόσο μάλλον τώρα στα χειρότερα. Δηλαδή αυτό που λες φαντάσου ότι δεν στέκει, γιατί τώρα στα χειρότερα της United είμαστε και η δίπλα της. Λοιπόν, πάμε γιατί είχαμε πολύ ενδιαφέρον το Σαββατοκύριακο. Όπα. Δεν έχετε κάνει ακόμα κάποιοι like και subscribe? Τα άκουσες από το control μας ενημέρωσαν? Λοιπόν, like και subscribe, παιδιά. Από το control μας ενημέρωσαν ότι δεν ανέβηκαμε. Λοιπόν, είναι η τρίτη εβδομάδα, τρίτο σερί επεισόδιο, αν δεν κάνω λάθος. Βέβαια, και θα συνεχίσουμε. Θα το πάμε κανονικά ένα επεισόδιο την εβδομάδα, θα τα λέμε, θα τα γράφουμε. Θέλω να σου δώσω συγχαρητήρια. Και σε εσένα και σε μένα. 3 σημεία δώσαμε. 3 σημεία, τι σημεία? 3. Τα 2 ήταν πάνω από το διπλό της United που είπα στοιχηματικά παίζεται διπλό, ήταν 4+. Ναι, εγώ το είπα ντρόνο bet διπλό. Δεν ξέρω πώς έδινε. Εντάξει, ναι, πιο safe. Ναι. Και ήταν το διπλό της Villa και εσύ έδωσες το διπλό της Chelsea. Όλα αυτά ήταν κανένα κοσάρι, το λιγότερο η απόδοση. Ναι. Λοιπόν. Ναι. Δεν τους δώσαμε καλό παίχτη φάνταση. Όχι, ισχύει. Αλήθεια, ούτε εγώ. Αλλά θα το κάνουμε πιο ανταγωνιστικό και αυτό και τα σημεία, γιατί τέλος πάντων, νομίζω ότι καλύτερα να τους τα πούμε όταν θα έρθει εκείνη η ώρα. Ωραία. Και θα το πω όμως από τώρα, ότι θα έχουμε και κουιζάκι προς το τέλος. Έτσι. Θα βάλουμε και άλλα section μέσα στην εκπομπή, παιδιά. Λοιπόν. Οπότε θέλω ενεργούς. Έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε καρτούλες. Πάμε με βαθμολογία, με αποτελέσματα, με τι θες να ξεκινήσουμε? Πάμε να δούμε πρώτα, μισό λεπτό γιατί τα έχω εδώ πέρα. Για βγάλε τη σκάλετα.
στη ροή. Βεβαίως, τι λέει ο σκηνοθέτης? Γίνεται δουλειά κανονική, δεν παίζουμε πλέον με την εκπομπή. Λοιπόν, καταρχάς, έτσι να πούμε λίγο μια εισαγωγή, 2-3 πραγματάκια, ένα recap του τι θα δούμε. Είπαμε, η Manchester United μεγάλη νικήτρια του Derby σε μια αγωνιστική που έχουμε και το διπλό πρωτιάς, διπλό τίτλου, όπως θέλετε πείτε το, της Arsenal. Απόλυση Ποστέκογλου, έτσι, τρίτος προπονητής για την Nottingham μέσα σε διάστημα λίγων ημερών και καταδικαστικές ήττες για Wolves και για West Ham. Τρίτη σερή νίκη για Βίλα που φαίνεται πως ξυπνάει και έχει πολύ μεγάλο παιχνίδι την επόμενη αγωνιστική η Βίλα. Ναι. Αυτά έτσι σαν μια γενική εισαγωγή, για να πάμε τώρα να δούμε την παρουσίαση των αποτελεσμάτων. Μας βάλει εδώ ο φίλος ο Νικόλας. Πάμε, αποτελέσματα. Να δούμε τα αποτελέσματα παρέα. Λοιπόν, θέλεις να τα πω? Πες τα μία γρήγορα για να περάσουμε μετά στη βαθμολογία, να κάνουμε ένα σχόλιο εκεί. Ωραία. Λοιπόν, στα παιχνίδια του Σαββάτου, στο μεσημεριανό παιχνιδάκι, Nottingham Forest Chelsea 0-3, Brighton Newcastle 2-1, Burnley Leeds 2-0, Crystal Palace Bournemouth 3-3, ματσάρα, Manchester City Everton 2-0, Sunderland Wolves 2-0, Fulham Arsenal 0-1. Στα παιχνίδια της Κυριακής, τότε να Aston Villa 1-2 και Liverpool Manchester United 1-2. Και στο τελευταίο παιχνίδι της αγωνιστικής, Δευτέρα βράδυ, West Ham Brentford 0-2. Αυτά είναι. Αυτά ήταν τα αποτελέσματα της 8ης αγωνιστικής. Πάμε και στη βαθμολογία. Λοιπόν, όπως διαμορφώνεται λοιπόν η βαθμολογία της Premier League, για να δούμε λίγο τι έχουμε εδώ πέρα. Arsenal λοιπόν πρώτη με 19 βαθμούς, όπως είπα, διπλό πρωτιάς ή διπλό τίτλου, όπως θέλει το λέει ο καθένας. Γενικά μια ζόρικη έδρα, η έδρα της Fulham, σημαντικό διπλό για την Arsenal. Η City σταθερά στο κυνήγι της κορυφής στους 16 βαθμούς, 3 σερί νίκες. Bournemouth, η οποία Bournemouth συνεχίζει να εκπλήσει, θα πω ότι μπορούσε το διπλό, μπορεί πάλας να ήταν καλύτερη, αλλά τον έκλειψε το βαθμό στο 97, οπότε νομίζω ότι με βάση το πώς πήγε το σκορ μπορούσε το διπλό. Liverpool στους 15 και αγνοείται βαθμός εδώ και 3 αγωνιστικές για τη Liverpool, 3 σερίτες. Στους 14 βαθμούς έχουμε την Chelsea, η οποία είχε το άνετο πέρασμα από την έδρα της Nottingham. Στους 14 βαθμούς είναι και η Tottenham όπως και η Sunderland. Tottenham ή του ύψους ή του βάθους συνεχίζει σταθερά σε αυτό το μοτίβο εδώ και νομίζω ένα μήνα περίπου. Sunderland συνεχίζει να εντυπωσιάζει και εκμεταλλεύεται το σπίτι της, πάρα πολύ σημαντικό για τις νεοφώτιστες, θα το πούμε και παρακάτω αυτό. Η Crystal Palace στους 13 βαθμούς ξεμπούκωσε ο Ματετά, έτσι, να το πούμε αυτό, ότι ήταν το μεγάλο πρόβλημα τέλος πάντων, εντάξει. Για τον Ματετά δημιουργούσε ευκαιρίες, δεν έβαλε 3, αλλά έκλεψε στο τέλος το βαθμό, παρόλο που ήταν καλύτερη στο μάτς. Στο 97 πήρε το βαθμό της ισοπαλίας από την Bournemouth. Με την νίκη της στο μεγάλο διπλό η United στους 13 βαθμούς, δεύτερη σερί νίκη, όπως είπε και ο Νικόλας, στο πρωτάθλημα μετά από 18 μήνες. Η Brighton στους 12 βαθμούς, όσους έχει και η Aston Villa. Εντάξει, για την Aston Villa είναι τρίτη σερί νίκη, δείχνει να ξυπνάει. Η Brighton κάνει μία νίκη με την εικόνα που δείχνει, την κατατάσσουμε στις ομάδες που μπορεί να κυνηγήσουν την Ευρώπη μελλοντικά. Νίκη Ευρώπης θα τη χαρακτηρίζω εγώ, και είναι πάρα πολύ σημαντικό το επόμενο παιχνίδι που έχει στο Old Trafford με τη United. Σημαντικό και για τους δύο. Εντάξει, δύσκολο μάτς. Δύσκολο πιο πολύ θα τη United θα λέγω, αλλά εντάξει, θα τα πούμε στο παρακάτω. Εντάξει. Η Chelsea βάζει γκολ, είναι 2-0 με τον Άγιαξ, όση ώρα γράφουμε εμείς, είναι Τετάρτη βράδυ. Ναι, και η Liverpool χάνει 1-0 από την Eintracht, δεν τα λες όλα. Και η Liverpool χάνει 1-0 από την Eintracht. Νομίζω ότι το σερί των αρνητικών αποτελεσμάτων θα διευρυνθεί. Κάτσε να δούμε, εντάξει. Aston Villa είπαμε στους 12. Η Everton στους 11 βαθμούς το πάλεψε, αλλά παιδιά στο τέλος Haaland. Έτσι, εντάξει, τι να πούμε τώρα για τον Νορβηγό, τον γκολ που βάζει. Πολλά έχουμε να πούμε για τον Νορβηγό. Γενικά το παλικάρι αυτά που κάνει δεν υπάρχουν πραγματικά. Πάλι γκολ έβαλε χθες εντωμεταξύ. Ναι, στο Champions League. Λοιπόν, στους 10 βαθμούς η Bradford, η οποία έκανε ένα μεγάλο διπλό εξ από τον παραμονής. Λέγαμε ότι το μάτς με τη Wolves θα είναι
εξάποντο. Το πήρε η Μπρέτφορντ, η οποία έπαιξε φανταστικά. Μαγική εικόνα το 0-2. Το μάτς ήταν για 0-7. Ναι, ήταν για 0-5. Ναι, συμφωνώ κι εγώ. Η Newcastle φαίνεται να βρίσκει πρέπει να βρει λίγο σταθερότητα. Έτσι. Βρίσκει τα γκολ που θεωρητικά έχασε από τον Ίσακ στο πρόσωπο του Βολτεμάντε, αλλά δεν έχει βρει ακόμα σταθερότητα και γι' αυτό δεν κερδίζει κιόλας. Η Newcastle, η οποία έχει 2 ήττες στα τελευταία 3 παιχνίδια, παρόλο που ο Γερμανός βρίσκει γκολ σε όλα. Ναι. Η Fulham στους 8 βαθμούς, καλή, αλλά και πάλι χωρίς ουσία. Θα τα πούμε και πιο αναλυτικά, γιατί το είδα το ματσόλο με την Arsenal και έχει κάποια πραγματάκια να πούμε. Είναι καλή, αλλά δεν είναι ουσιαστική στο παιχνίδι της. Lynch, σύμπτωση επαναλαμβανόμενη, πάβει να είναι σύμπτωση. Ναι, δυστυχώς. Ενώ είναι καλή και πάλι με την Burnley ήταν καλύτερη, δεν μπορεί να το εκμεταλλευτεί. Ναι, δεν μπορεί να το εκμεταλλευτεί. Calvert Lewin είναι, εντάξει, center for με μοιοπία. Τον έδωσα και στο fantasy εγώ. Ναι. Λοιπόν, Burnley, σημαντική νίκη, πήρε τον derby των όχι ακριβώς ουραγών, αλλά τέλος πάντων των τελευταίων και νεοφώτιστων και ανέβηκε στους 7 βαθμούς. Και η απόκληρη αυτού του κόσμου, η Nottingham, πάει για τρίτο προπονητή σε διάστημα 40 ημερών, παιδιά. Η Nottingham, μιλάμε για ρεκόρ. Ναι, είναι η πρώτη, δηλαδή την Κυριακή που ο Σον Ντάις, γιατί να πούμε ότι ο Σον Ντάις προσλήφθηκε στην Nottingham, την Κυριακή που θα καθίσει στο πάγκο της, θα είναι η πρώτη φορά στην ιστορία του αγγλικού ποδοσφαίρου που μια ομάδα αλλάζει 3 προπονητές πριν το Halloween. Πριν το Halloween, σωστά. Ναι. Και εντάξει, έχει ακόμα ένα ενδιαφέρον στατιστικό, θα το πω μετά, το έχω κρατήσει για αργότερα. West Ham, τύχες Γιάννη, τύχα πάντα, άλλαξε προπονητή, καμία αλλαγή προς το παρόν. Πολύ κακή εικόνα, ρε φίλε. Πάρα πολύ κακή εικόνα. Πολύ κακή εικόνα. Έχω κρατήσει κάποιες σημειώσεις, θα τις πούμε μετά στην ανάλυση του αγώνα. Και τελευταία, η West Ham, η Wolves, με 2 βαθμούς. Το σχόλιο που έχω κάνει για την Wolves είναι αντίο εκεί στην Α2. Ναι. Δεν ξέρω πώς γυρίζει, παιδιά, αυτό για τη Wolves. Δεν το είδα το παιχνίδι, να σου πω την αλήθεια. Δεν ξέρω πώς. Το είδα. Πώς έχασε. Πολύ εύκολα έχασε. Ναι, δεν έχω. Έχασε εύκολα. Εντάξει, φάνηκε να είχε λίγο την κατοχή. Ψιλοδημιούργησε, αλλά σκόρε νωρίς Sunderland και έκανε μια εύκολη διαχείριση του παιχνιδιού μετά. Μετά έβαλε κάνει και το 2-0 και... Αυτά, παιδιά, είναι και το κομμάτι των αποτελεσμάτων και της βαθμολογίας. Έτσι, με ένα γρήγορο σχόλιο, ένα γρήγορο πέρασμα για αυτά που είδαμε, για να μπούμε σιγά σιγά να μιλήσουμε πιο αναλυτικά. Πέρυσι σας μιλούσαμε έτσι για όλα τα μάτς της Premier League. Φέτος με τον φίλο μου τον Νικόλα είπαμε να το κάνουμε λίγο πιο ουσιαστικό. Να σχολιάσουμε τα παιχνίδια που κάτσαμε και είδαμε, έτσι, και με τους αριθμούς και με την ματιά. Εγώ λέω το derby να το αφήσουμε τελευταίο. Οκ, γιατί το βάλα πρώτο το derby. Εντάξει, γιατί νομίζω ότι έχει ψωμάκι αρκετό. Οκ. Οπότε θες να πάμε στα υπόλοιπα. Πάμε. Ωραία, λοιπόν, έχουμε ένα γεμάτο πρόγραμμα έτσι όσον αφορά τα μάτς που είδα προσωπικά εγώ. Έκατσα και είδα αρκετά παιχνίδια το Σαββατοκύριακο. Για να είμαι ειλικρινής, το derby δεν το είδα. Γιατί την Κυριακή είχα βγει, είχα πιει τα κρασιά μου, είχα φάει τα τζατζίκια μου, είχα φάει τα κοκορέτσια μου. Ήμουν πολύ σίγουρος ότι δεν θα τα πάμε καλά, οπότε λέω γιατί να χάσω και τον ύπνο μου, ας χάσω μόνο το μάτς. Και το είδα το παιχνίδι. Πότε σου σχολίαζα? Τη Δευτέρα το βράδυ. Τη Δευτέρα πριν το West Ham Bradford είδα και το derby. Αλλά στα υπόλοιπα μάτς ήμουνα συνεπέστατος, κύριε Νίκο. Μπράβο, Τέο μου. Ξεκινήσω με το Forest Chelsea, λοιπόν, το μάτς που έστειλε τον Ποστέκογλου στον ΟΑΕΔ. Να πω ότι δεν ήταν κακή η Forest, έτσι, αδικείται από το αποτέλεσμα. Ναι, ειδικά στο πρώτο 25 λεπτό. Δηλαδή είναι 2-35-1-61 τα 6 goals. Έχανε ευκαιρίες, έβαζε γκολ η Chelsea. Πήγαινε κάπως έτσι. Έχανε ευκαιρίες. Αλλά άμα δεν τη βάζεις, κάποια στιγμή θα το φας. Είχε φάσεις. Αλλά βάζει ένα γκολ από corner η Chelsea στο 49. Τρώει και ένα χάφτικο ο τρύπας αυτός ο Σέλς που όσο καλός ήταν πέρυσι και αυτός και η άμυνα της Nottingham φέτος είναι γενικά είναι τραγωδία. Εκεί δηλαδή γίνεται 49-52, μπήκαν τα 2 μπαλάκια, μετά και το μάτς έσβησε τελείως, ας πούμε.
Έκανε πάλι φάσεις η Νότιγχαμ και μετά. Είχε κάνα 2 ευκαιρίες να μειώσει σε 2-1. Δεν τα κατάφερε. Τρώει και τρίτο γκολ στο καπάκι. Και έτσι λοιπόν με συνοπτικές διαδικασίες. Απόλυση Ποστέκογλου 39 ημέρες, παιδιά, μετά την πρόσληψή του. Ναι. Και να πω ότι αυτό είναι η δεύτερη πιο σύντομη απόλυση coach στην Premier League. Μην με ρωτήσετε ποια είναι η πρώτη. Το βρήκα το στατιστικό στο επίσημο site της Premier League. Είπα να το αναφέρω. Δεν έγραφε ποια είναι η πιο γρήγορη, οπότε το αφήνω εδώ, ότι είναι η δεύτερη πιο γρήγορη απόλυση. Και σε πείσμα όσων ακούγαμε από πέρυσι, ο Αμορίμ βγάζει την παρέλαση. Ο Ποστέκογλου όχι. Ο Αμορίμ βγάζει την παρέλαση. Εντάξει, ο Ποστέκογλου όμως πέρυσι πήρε ευρωπαϊκό τίτλο, ο Αμορίμ δεν πήρε τίποτα. Εντάξει, δεν έχει σημασία. Δεν έχει σημασία. Δεν έχει σημασία. Τι έχει σημασία, η νίκη της Λίβερπουλ. Όχι, δεν έχει σημασία. Δεν ήταν ο βασικός στόχος να πάμε για ευρωπαϊκό στήριο και καλύτερα κιόλας. Όπως εξελίσσεται. Να είχαμε και ευρωπαϊκά μάτια στον ενδιάμεσα. Okay. Αυτό μας έλειπε. Αυτό μας έλειπε. Μπράβο, Άγιε σου. Θα βγάλεις όλη σου τη χολή, θα βγάλεις, έτσι. Ειδικά εντάξει, σήμερα. Θα βγάλω όλη τη χολή γιατί θα σε κορυδέψω, αλλά μετά θα τα πω και για τη Liverpool όπως πρέπει να είναι. Λοιπόν, για το συγκεκριμένο μάτς, όχι. Bayern 3. Η Chelsea που έπαιξε και με απουσίες, έτσι. Ναι, ο Πάλμερ δεν παίζει σίγουρα εδώ και καλά, καιρό. Η Liverpool ισοφάρισε από τώρα. Η Liverpool ισοφάρισε με τον Εκητικέ απέναντι στην πρώην ομάδα του και ζήτησε και συγγνώμη από την Κερκίδα. Η Liverpool, λοιπόν. Λοιπόν, τώρα για το παιχνίδι της Chelsea. Απουσίες, ήταν στον πάγκο και ο Καϊσέδο, δεν έπαιξε. Εύκολη. Και ο Έντζο, σωστά. Εμένα εξακολουθεί η Chelsea να μην με πείθει. Τώρα θα δείξει. Ως προς την Nottingham, ο Ποστέκογλου, αντίθετα με το ότι κάνει ο Αμορίμ, άλλαξε το παιχνίδι του. Δηλαδή, στην Tottenham το θυμόμαστε ψηλά η αμυντική γραμμή, φουλ επιθετικό ποδόσφαιρο, δεν κλεινόμαστε, δεν παίζουμε κατενάτσιο. Πήγε στην Nottingham, ξεκίνησε κάπως έτσι, μάζεψε κάτι πεντάρες εκεί από Arsenal κτλ. Και σιγά σιγά άρχισε να μαζευότανε. Αλλά η εικόνα δεν βελτιωνότανε. Και έφυγε ένας προπονητής, ο Νούνο, ο οποίος με το αμυντικό του ποδόσφαιρο και με τη φιλοσοφία του απέτυχε και τον έδιωξαν. Πήρε έναν απολύτως επιθετικό προπονητή, τον Ποστέκογλου, και τώρα παίρνει το Σον Ντάις που είναι η επιτομή του πώς να σώσω τη χρονιά και κατενάτσιο και... Ξέρεις τον Μπότα. Τι όχι, τι είναι λογοπαίγνιο αυτό, τι είναι? Ο Μπότα είναι στα χωριά, ρε παιδί μου, ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο και με ρουκάδες όλοι, αμυντόμαστε. Να φυτεύουμε πατάτες στο χωράφι και τέτοια. Ναι. Όπου φύγει, Μπότα, αυτό όπου φύγει, δηλαδή κλώτσα την όπου να είναι. Οκ, να πω την αλήθεια μου, επειδή εμένα δεν μου αρέσουν αυτού του είδους οι επιλογές, νομίζω ότι είναι δίκαιο η Νότιχαμ να πέσει, δηλαδή έχει ξεφύγει λίγο από το ποδόσφαιρο η φάση τώρα εκεί. Να πέσει, τόσο πολύ. Να σου πω κάτι, ρε φιλέ. Δεν είναι πιο ποδοσφαιρικό αυτό που κάνει η Leeds. Ή ξέρω εγώ, η Burnley ακόμα. Δεν συζητάω για τη Wolves. Και η West Ham. Ναι. Εντάξει, δεν ξέρω αν θα στρώσει. Πάντως νομίζω ότι έχει περισσότερες ελπίδες να στρώσει. Αλλά είναι κρίμα τώρα να σωθεί η Nottingham για να πέσει πια. Καλά, και η Nottingham και η Wolves δεν παίζει. Και η Wolves και η West Ham. Εντάξει, τη Wolves ξαναλέω δεν την είδα στο τελευταίο. Αλλά η West Ham που την έχω δει 2 μάτια. Όχι, είναι άθλια. Είναι άθλια. Ωραία, πες ότι πέφτουν αυτές οι δύο. Μετά από τις από πάνω, ποια είναι. Είναι και οι κινήσεις που δεν μου βγάζουν νόημα στην Nottingham. 3 προπονητές τώρα σε ένα μήνα. Δηλαδή, εντάξει, ελαδάρα. Πολύ ελαδάρα. Okay. Λοιπόν, αρκετά σταθήκαμε νομίζω στο συγκεκριμένο μάτς. Ναι, όντως. Θες να πεις τίποτα για κανένα άλλο ματσάκι για τον Brighton Newcastle που δεν το είδα? Λοιπόν, Brighton Newcastle, ισορροπημένο παιχνίδι. Ειδικά στο πρώτο ημίχρονο έχασε με ένα μαλλίο η Newcastle στην αρχή του παιχνιδιού μια πολύ μεγάλη ευκαιρία. Ψιλοισορροπημένο πήγαινε, ψιλοσβηστό πήγαινε. Βάζει τον γκολ ο Welbeck στο τέλος του ημίχρονου. Στο δεύτερο ημίχρονο μπαίνει πιο δυνατά η Newcastle και είναι καλύτερη και δείχνει ότι θα έρθει τον γκολ. Βάζει την γκολάρα ο Βολτεμάντε. Απίστευτη γκολάρα. Τι γκολάρα έβαλε ο τύπος, αυτό το είδα. Ισοφαρίζει. Και εκεί που έβλεπες ότι το παιχνίδι θα πάει να γύρει προς το διπλό, είναι αυτό που λέγαμε ότι
Η Brighton παίρνει τα μάτς με ανατροπές, αλλά εάν προηγηθεί η Newcastle δύσκολα θα γίνει ανατροπή. Η Newcastle πήγε να την κάνει. Αλλά εντελώς κόντρα στη ροή του παιχνιδιού, βάζει και δεύτερο γκολ ο Welbeck και κλέβει, θα πω εγώ, κατά τη γνώμη μου, η Brighton τη νίκη στο μάτς αυτό. Ακόμα ένα παιχνίδι που η Newcastle αδικεί τον εαυτό της. 1-2 η Liverpool, ξανά η κητική, να ξέρετε. Κοίτα ρε μαλάκα, και ξεκινάει με τον άλλον ρε, για να βρει χώρο. Ή μήπως ο Ισακ. Το 9 ποιος είναι? Ο Ίσακ είναι το 9. Ο Κιτίκη έχει το 80-70. Μπορεί να το βάλει ο Φαντάικ, δεν είμαι σίγουρος τώρα, να το δούμε στο replay. Αυτά έχουν οι ζωντανές εκπομπές, κυρίες και κύριοι. Είναι ο Ίσακ. Όχι, ο Φαντάικ είναι. Φαντάικ. Απλά το 4 όπως είναι γραμμένο πίσω μου μια με 9. Λοιπόν. 1-2 Liverpool. Πάει να σπάσει το ρόδι. Για να δούμε. Θα πάρουμε και το διπλό στο Bradford μεθαύριο, μια χαρά. Λοιπόν, πάλι. Δεν έχω κάτι. Κάτσε να δώσω σημειώσεις μου αν έχω κανένα περίεργο στατιστικό για το match της Newcastle. Από ό,τι θυμάμαι δεν πρέπει να έχω κάτι σημαντικό. Όχι, δεν έχω. Δεν έχεις. Οκ. Λοιπόν. Κάτσε να γυρίσω την καρτούλα να βλέπουμε τα αποτελέσματα, ρε παιδί μου. Δεν βλέπουμε ακόμα τη βαθμολογία. Λοιπόν. Πάω να πω δύο πραγματάκια για το City Everton που είδα. Για πάμε. Που ήταν ακόμα ένα μάτς το οποίο το τελικό σκορ δεν λέει την αλήθεια. Δηλαδή, όχι ότι ήταν επιθετική η Everton όπως η Forest, γιατί και το Forest Chelsea είναι λίγο πλασματικό το 0-3. Απλώς η Everton στεκόταν πάρα πολύ καλά μέχρι το γκολ. Δηλαδή, ναι, στο πρώτο ημίχρονο. Ναι, και στα XG, άμα δει κάποιος, δηλαδή είναι 0,99-0,89 μέχρι το γκολ. Ναι. Εντάξει, μετά μπαίνει το γκολ, ξεφεύγει η κατάσταση, πάει 2,38, δηλαδή μετά το γκολ η City έχει 1,38 XG. Είναι κυριαρχία απόλυτα. Η Everton δεν έχει τίποτα, αλλά μέχρι το 1-0 το μάτι είναι ισορροπημένο. Δηλαδή η Everton το κρατάει πολύ καλά. Εντάξει, μετά έρχεται αυτό το γκολ που είναι Haaland, έτσι ποιότητα, σηκώνεται κεφαλίδι μέσα. Ανάποδη πορεία με τον τερματοφύλακα. Γκολάρα, πραγματικά γκολάρα. Είναι δύσκολο γκολ αυτό. Πολύ δύσκολο γκολ. Και καταραίει η Everton μετά εκεί πέρα. Εντάξει, τρώει και δεύτερο. Να πω ότι έκανε διαχείριση ο Pep στο match αυτό. Όσον αφορά λίγο το rotation. Και Haaland 11 γκολ σε 8 match. Στην Premier League, έτσι δεν μιλάμε για το Champions League. Πρέπει να έχει άλλα 5 νομίζω εκεί πέρα. 4-5 πόσα έχει. Είναι ο τρίτος γρηγορότερος χρόνος στα 8 μάτς που φτάνει παίχτης στην Premier League σε διψήφιο αριθμό γκολ, και το πρώτο ρεκόρ βέβαια και το δεύτερο είναι και αυτά δικά του. Δηλαδή έχει φτάσει σε διψήφιο αριθμό γκολ πιο σύντομα στη χρονιά. Στα 6 νομίζω μάτς ήταν πρόπερση, αν δεν κάνω λάθος. Ναι. Και στην πρώτη του χρονιά που είχε μπει με 2 hat-trick, έχω την αίσθηση ότι ήταν πρόπερση και την πρώτη του χρονιά. Σωστά. Λοιπόν, ο τύπος ο τύπος έχει σε 105 συμμετοχές στην Premier League 96 γκολ. Ναι, το λέγαμε και πέρυσι αυτό ότι τα 90. Λοιπόν, έχουμε τη δεκάδα των 10 πιο γρήγορων παιχτών που φτάνουν τα 100 γκολ στην Premier. Ο πιο γρήγορος όλων είναι ο Alan Shearer που τα πέτυχε σε 124 γκολ, που σημαίνει ότι ο Haaland έχει 28 παιχνίδια για να βάλει 4 γκολ και να καταρρίψει το ρεκόρ του Shearer. Θα τα καταφέρει, λες? Πιστεύω ναι, μόνο, εντάξει. Αλλά είναι ακραίο, φίλε. 124 παιχνίδια πήρε στο Shearer και όλος έχει βάλει σε 105, 96 γκολ. Όχι, δεν θέλει 28 παιχνίδια, sorry. Λάθος στα μαθηματικά μου, 19 παιχνίδια θέλει. Αλλά και πάλι, για να βάλει 4 γκολ. Γενικά δεν υπάρχει αυτό που κάνει. Όχι. Εντάξει, είναι αδιανόητο. Είναι ακραίο. Και η αλήθεια είναι ότι το μελανό του σημείο, αν κάποιος τον παρακολουθούσε, παιδί μου, από την αρχή της καριέρας του, ήταν το κεφάλι του. Ότι εντάξει, στον αέρα δεν ήταν καλός. Παρόλο το ύψος του, τον όγκο του, τη σωματοδομή του, έχει βελτιώσει και το κεφάλι και εντάξει, δηλαδή πλέον
Εγώ δεν βρίσκω μειονέκτημα σε αυτόν τον παίχτη. Τώρα αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει. Τώρα δεν υπάρχει άλλο. Ειδικά φέτος με αυτό που κάνει κιόλας, που γυρνάει και πιο πίσω πλέον, δηλαδή έπαιζε πάντα με πλάτη στο τέρμα. Τώρα το κάνει σε ένα εύρος, ας πούμε, χώρου όλο οπουδήποτε. Την παίρνω την μπάλα οπουδήποτε με την πλάτη και την χειρίζομαι και την σπάω και φτιάχνω το παιχνίδι. Ωραία, και να σε ρωτήσω κάτι. Τα προηγούμενα χρόνια που η City έπαιρνε το πρωτάθλημα στην Αγγλία με το Haaland επιθετικό. Εάν έλειπε ο Haaland, είχε άλλον επιθετικό. Εγώ θεωρώ ότι πάλι πρωτάθλημα θα τα παίρνει αυτά τα πρωτάθλημα. Εντάξει, δεν έχει να λέει αυτό. Όχι, θέλω να πω ότι αυτή τη στιγμή όμως η City εξαρτάται απόλυτα του Haaland. Ο Haaland είναι μια City μόνος του. Εντάξει, ναι, οκ, δεν διαφωνώ. Αλλά εντάξει, οκ. Λοιπόν, το Burnley Leeds το περάσαμε, εντάξει, τα ψιλοείπες. Πολύ καλύτερη. Θέλω να πω λίγο, γιατί το χάζεψα λίγο στο τέλος. Δεν έχει πολύ ποιότητα η Burnley, το είπαμε και στο προηγούμενο podcast. Δεν είναι επιθετικά, δηλαδή το ταλέντο της είναι περιορισμένο πολύ. Περιορισμένο. 3-1 η Κονατέ, η Liverpool. Ναι. Με όλες αυτές τις ομάδες που είναι κάτω από το μισό, δηλαδή αυτές τώρα που είναι Wolves εκεί, Leeds, όλες αυτές τις ομάδες, σίγουρα εντός έδρας θα μπορεί να κάνει ζημιές. Αυτό είναι και tip για όσους παίζουν fantasy, δηλαδή εγώ στο fantasy έπαιξα bench boost γιατί είχα τον Μπράφκα Εστέβε, το πίστευα πάρα πολύ το ματσάκι, ότι και το 0. Και με κάποιο τρόπο είναι κλειστή, ενώ δέχεται φάσεις, δεν τρώει γκολ, δηλαδή τα σβήνει τα παιχνίδια με τον τρόπο της. Είχε φάσεις η Lynch, αλλά ήταν, ρε παιδί μου, πολύ safe το πώς το πήγαινε και μετά το 1-0, γιατί το έβαλαν το δω προς το τέλος το παιχνίδι. Και μετά και το 2-0, ας πούμε, πώς κατάφερνε και έσβηνε τις φάσεις και δεν έφαγε γκολ. Θα τους δημιουργήσει πρόβλημα όλους αυτούς τους μικρούς. Και δεν ξέρω τώρα μην δημιουργήσει πρόβλημα και στη Wolves που πάει και παίζει την επόμενη αγωνιστική και μέσα στην έδρα της Wolves. Πάλι με τον κλασικό τρόπο έτσι πίσω, χαλαρά, αυτό, άμυνα, σφιχτά. Κρατήσει και εκεί το 0. Λοιπόν, Palace Bournemouth 3-3 ματσάρα. Ξεκινάει η μαγική εικόνα το 0-2 στο ημίχρονο για την Bournemouth. Η Palace ήταν πολύ καλύτερη. Παρ' όλα αυτά το γυρίζει, καταφέρνει να ισοφαρίσει. Ξαναπροηγείται η Bournemouth και στο τέλος κλέβει το βαθμό η Palace. Ναι. Άδικο αποτέλεσμα για την Palace, παρόλο που κλέβει το βαθμό στο τέλος. Νομίζω ότι ήταν πολύ καλύτερη. Κοίτα, θα σου πω, είναι άδικο. Δεν το είδα το match, έτσι, δεν ξέρω δηλαδή. Φαντάζομαι τώρα για να έχει άλλη 4,5-6 goals. Βέβαια η Palace έχει τα περισσότερα 6 goals στο πρωτάθλημα, δηλαδή έχει αρχίσει αυτό να μην λέει και κάτι. Γιατί να κάνεις ευκαιρίες πρέπει να τη βάλεις και μέσα. Απλά νομίζω ότι είναι άδικο για τη μία που έπαιξε καλύτερα και είναι άδικο για την άλλη που το έφαγε στο 97 τον γκολ. Οκ, εντάξει, ναι. Από αυτή την άποψη λέω ότι δεν ξέρω ποιος το έκλεψε τελικά το βαθμό της ισοπαλίας. Πάντως ήταν αντιπροσωπευτικό μάτς δύο ομάδων που είναι πάρα πολύ δυνατές φέτος. Η αλήθεια είναι ότι δεν περίμενα η Palace να δεχτεί 3 γκολ. Βέβαια ο Ελ Κουρουπί, το πιτσιρικάς, Γάλλος νομίζω είναι. Δηλαδή δεν σχολιάζει και ο Σεμένιο, έτσι. Δηλαδή βάζει 3 γκολ η Bournemouth χωρίς να βάλει γκολ και ο Σεμένιο. Κοίτα, η Bournemouth πρέπει να βρει ένα σημείο αναφορά στην επίθεση για να συνεχιστεί αυτό που κάνει τώρα. Θέλει να βρει ένα σημείο, ένα φόρερ, παιδί μου. Εντάξει, τώρα, μου ψιλοθυμίζει περσινή Nottingham, όχι στον τρόπο παιχνιδιού ούτε καν. Ναι, αλλά η Nottingham είχε το Wood, τα πέταγε μέσα. Αρέσει. Ναι. Θέλω να πω όμως ότι. Καλά, και πέρσι η Bournemouth ήταν πάρα πολύ καλή και δυνατή. Και την περσινή Bournemouth μπορώ να πω ότι μου θυμίζει. Νομίζω ότι σιγά σιγά θα ψιλοξεφουσκώσει, όχι ότι θα πάει πάρα πολύ χαμηλά. Νομίζω ότι θα είναι κοντά στην πεντάδα, εξάδα. Εντάξει, δεν νομίζω τώρα να μείνει στην τετράδα. Καλά, δεν αποκλείω τίποτα. Άμα βρει ένα σημείο αναφορά στην επίθεση και έχει λίγο πιο εύκολο τον γκολ και δεν περιμένει το Σεμένιο να σκοράρει, εντάξει. Δεν είναι απλή όμως συνθήκη αυτή που περιγράφεις. Όχι, εντάξει. Ναι, να βρήκε τώρα αυτό το πιτσιρικά. Εντάξει. Αυτός είχε 20 γκολ στην Γαλλία, λέει. Ναι. Κάπου το διάβασα. Η Palace στους 13, από εκεί που την είχαμε να χτυπάει και πρώτη θέση, τη ισοβαθμεί με τη United τώρα. Είναι 8η.
Αλλά... Τα ίδια προβλήματα με την United έχετε. Τα ίδια προβλήματα με την Palace έχετε. Ναι. Πρώτη, δεύτερη, θα έχεις γκολ, δεν είστε. Σωστά. Πολύ σωστά. Από αυτή την άποψη το λέω. Εντάξει. Πιστεύω ότι θα ανέβει η Πάλας. Θα είναι σταθερά εκεί. Και είναι εντυπωσιακό ότι από τον δεύτερο μέχρι τον 10ο η διαφορά είναι 3 βαθμοί. Εντάξει, δεν είναι αρχή, ρε Νικόλα, ακόμα. Φίλε, είναι 8 αγωνιστικές έχουμε παίξει. Εντάξει. Okay. Ούτε καν το ένα. Συνήθως, ας πούμε, ρε παιδί μου, ένα γκρουπ ψιλοξεχωρίζει. Τώρα αυτή τη στιγμή η μόνη που φαίνεται να έχει ξεχωρίσει ένα γκρουπ μόλις είναι η Arsenal. Που γι' αυτή είναι 3 βαθμούς από τον δεύτερο. Anyway. Ναι, εντάξει. Το Sunderland Wolves το ψιλοσχολιάσαμε. Εύκολα η Sunderland. Το είδα εγώ. Να πω δύο πράγματα για το... Άλλα δύο ματσάκια έχω δει εγώ. Θέλω Fulham Arsenal και Ham Bradford. Αυτά τα δύο. Λοιπόν, Fulham Arsenal, ό,τι μια από τα ίδια και εδώ, όπως με το Everton City και το Forest Chelsea, δεν ήταν κακή η Fulham, ειδικά μέχρι το 1-0 δηλαδή. Έχει κατοχή, κάνει φάσεις, δηλαδή αυτό το 0-38, 0-66 goals μέχρι το 0-1 δεν είναι αλήθεια. Η Fulham την κυκλοφορεί την μπάλα. Πατάει καλά, πατάει καλύτερα. Είναι μέσα στην περιοχή της Arsenal και περνάνε οι μπάλες τώρα. Εντάξει, δεν έχει τη μεγάλη φάση, γιατί η αλήθεια είναι ότι η Arsenal έχει σίγουρα μία καλή φάση. Το τέτα-τέτ εκεί από το πλάι, ο Γιόκερς νομίζω είναι που τα απεκρούει ο Λένο, και έχει πάλι ένα σουτ καλό στο δεύτερο ημίχρονο πριν τον γκολ, αν δεν κάνω λάθος. Αλλά γενικά η Fulham είναι μέσα στην περιοχή της Arsenal. Και εντάξει, ξανά το ίδιο. Τι είχες Γιάννη, τι είχα πάντα και εδώ πέρα. Στημένο, σέντρα, πρώτη κεφαλιά Γκάμπριελ, Τροσάρ δεύτερο δοκάρι, γκολ 0-1. Γεια σας, φιλάκια. Αλλά όσο το έβλεπα το μάτς, δηλαδή, έλεγα ότι δεν θα χάσει βαθμούς η Arsenal. Δηλαδή, όλο το παιχνίδι μέχρι το τέλος, σου έδινε αυτή την εικόνα. Θα σου πω, είναι όμως ένα τρίποντο που. Γκολ να βάλει, θα φάει. Και τελικά έβαλε γκολ και δεν έφαγε γκολ. Και δεν ξέρω. Μήπως είναι και διπλό, δηλαδή είπα πριν ότι διπλό πρωτιάς, μήπως είναι και διπλό τίτλο, ρε παιδί μου, ξέρεις, από αυτά τα αποτελέσματα που τα είναι από αυτά που η Arsenal δεν μας είχε συνηθίσει τα προηγούμενα χρόνια να παίρνει. Έτσι. Αυτό που είπε σχετικά με το ότι θα βάλει γκολ, θα φάει. 2 συνεχόμενα παιχνίδια είναι που δεν έχει δεχτεί σουτ στο τέρμα. Και ναι, απλά να πούμε ότι πες το. Πάνω σε αυτό το στατιστικό που είπες τώρα, η Fulham, ένα ενδιαφέρον στατιστικό που κράτησα είναι ότι είναι η τελευταία ομάδα σε σουτ εντός εστίας. Δηλαδή τώρα αυτό το μάτς δεν είναι και εντός εστίας. Έχει 19 σουτ και δεν έχει και παίχτη που να έχει πάνω από 2 γκολ. Έχουν όλοι ένα γκολ. Δηλαδή είναι αυτό που λέω και για τα XG. Ενώ ότι γύρναγε την μπάλα συνέχεια γύρω από την περιοχή του Λένο και σέντρες και στραβοκλωτσιές και δοκάρι και όλα αυτά, δεν μπορούσαν να βρουν τελικές προσπάθειες, ή ότι τελικές προσπάθειες βρίσκαν ήταν κακές, ας πούμε, και δεν μπορούσαν να απειλήσουν ουσιαστικά την Arsenal. Λοιπόν, 0,38 γκολ ανά παιχνίδι δέχεται η Arsenal, που αν συνεχίσει με αυτό το ρυθμό απειλεί να σπάσει το ρεκόρ της Chelsea, του Μουρίνιο, για τα λιγότερα γκολ που έχει δεχτεί η ομάδα στην Premier League, στην ιστορία της Premier League, 15 ολόκληρη τη χρονιά, που είναι για πάνω από 20 χρόνια το ρεκόρ αυτό κρατάει. Κινδυνεύει άμεσα να σπάσει αυτό το ρεκόρ αν η Arsenal συνεχίσει με τον ίδιο ρυθμό. Το μόνο που κινδυνεύει είναι να σπάσει τα νεύρα μας. Γιατί μια χαρά. Αρσεναλάρα. Φανταστική εμφάνιση Σάκα. Φανταστική εμφάνιση Σάκα. Εμείς που διεκδικούμε το πρωτάθλημα. Δεν διεκδικείται τίποτα. Καλά, εντάξει. Λυπάμαι που σου λέω. Δεν διεκδικείται τίποτα. Εμείς που θα διεκδικήσουμε, πάσε να το δούμε. Λοιπόν, αυτά για την Arsenal. Πάρα πολύ δυνατή εμφάνιση Σάκα. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Λοιπόν, πάμε στα της Κυριακής. Tottenham Villa. Ένα τελευταίο, το Villa δεν την είδα το Tottenham Villa. Εγώ για το Ham Bradford απλά να φύγει αυτό που το έχω σημειώσει εδώ πέρα. Το σκόρ στο ημίχρονο να είναι 0-3. Μόνο. Η Bradford έκανε ρεκόρ σε τελικές προσπάθειες. Καταρχάς ότι περνάει στην άμυνα της Ham γράφει τελική. Έτσι δεν υπάρχει άμυνα. Είναι κατά φαντασία αυτό που λέγεται. Ο Μαυροπάνος είναι έστρωσε λίγο στο δεύτερο ημίχρονο.
Ο Μαυροπάνος τραυματίστηκε, γι' αυτό Και δεν ότι θα τραυματίστηκε. Ναι. Θα πάνε χωρίς. Μα είναι ο μοναδικός καλός αμυντικός που υπάρχει και στα πρώτα μάτς που ήταν και δεν το ξεκίνησε. κομμωδία και τρώγανε τα 5 από την Τζέλσι. Τον έβαλε μετά βασικό στο τρίτο μάτς νομίζω και έληξε 0-0. Από τους μοναδικούς βαθμούς που έχει πάρει είναι η West Ham. Και να πω λίγο και για τον Εσπίριτο ότι είπες πριν ότι είναι αμυντικός προπονητής και παίζει με κόντρες. Δεν έχει το υλικό να το κάνει τώρα αυτό στη West Ham. Δεν ξέρω πώς θα το καταφέρει. Δηλαδή δεν μπορεί να παίξει έτσι West Ham. Αυτό το ποδόσφαιρο του Σάντος θέλει η άμυνα σου να κόβει. Αυτοί δεν κόβουν ούτε με βαλέ τίποτα. Δεν κόβει κανένας. Δηλαδή δεν μπορείς να παίξεις πίσω, να περιμένεις και ό,τι πάει πίσω να περνάει στο τέρμα, ας πούμε. Δεν ξέρω πώς θα δέσει ο Νούνο εκεί με αυτή την ομάδα και ειδικά και χωρίς Μαυροπάνο τώρα. Έχω δύο στατιστικά για τη West Ham. Το ένα είναι εκπληκτικό. Η West Ham χάνει 5 συνεχόμενα εντός έδρας παιχνίδια για δεύτερη φορά στην ιστορία της και η πρώτη φορά ήταν τον Απρίλιο του 1931. Και θα το πω στα αγγλικά για να το καταλάβετε πιο εύκολα. West Ham United have spent more time winning against Nuno Espirito Santo than they have in 3 games with him as manager in the Premier League this season. Δεν έχουν προηγηθεί ούτε λεπτό δηλαδή West Ham με τον Nuno Espirito Santo μέχρι τώρα. Λοιπόν, ωραία. Και πάμε στο Tottenham Aston Villa, τα ψιλοείπαμε. Πολύ φλιάρη Tottenham. Πολύ κοινική Βίλα. Εμένα δεν μ' αρέσει αυτό που παίζει η Βίλα, να σου πω την αλήθεια. Πολύ μακρινή παλιά, πολύ... Και δεν είναι ότι το κάνεις για τη συγκεκριμένη περίσταση. Οκ, της βγήκε απέναντι σε μια άλλο πρόσαλλη ομάδα όπως είναι η Tottenham. Και εδώ έχω ένα πολύ ενδιαφέρον στατιστικό. Να θυμίσω ότι τη Βίλα την είχαμε δώσει διπλό και το έφερε και με ανατροπή, παρακαλώ. Λοιπόν, η Tottenham από την αρχή της σεζόν, από την αρχή μάλλον της περασμένης σεζόν, έχει πετάξει περισσότερους πόντους από οποιαδήποτε άλλη ομάδα στην Premier, ενώ περιηγείται στο σκορ. Έχει πετάξει 19 πόντους, ενώ περιηγείται στην έδρα της από το ξεκίνημα του περσινού πρωταθλήματος. Okay. Εγώ βλέπω την Tottenham να συνεχίζει έτσι, να πω την αλήθεια μου. Δεν θεωρώ ότι είναι καλή ομάδα όσο τουλάχιστον δείχνει η βαθμολογική της θέση. Νομίζω ότι ασταθής. Πολύ ασταθής και νομίζω ότι τουλάχιστον μέχρι τη 10η θέση υπάρχουν πολύ καλύτερες ομάδες. Μια από εκεί πιο κάτω. Ναι. Okay. Και τη Βίλα έχει αρχίσει για ψιλοστρώνει. Θέλει όμως βοήθεια. Και αυτή δεν νομίζω ότι θα πάει για κάτι παραπάνω από αυτό που κάνει τώρα. Λοιπόν, και πάμε στο derby. Άντε πάμε να γελάς το χιλάκι σου. Έλα, άντε το περίμενες. Χαμηλώνει η φωνή, αισθησιακή. Λοιπόν, να πω εγώ αυτά που έχω να πω και να σε αφήσω μετά να σολάρεις, να πεις, να χαρείς, να βάλεις τον γκολ του Maguire, να πανηγυρίζεις, να βάλεις τα κάτω. Το έχει παίξει το γκολ του Maguire, το είδαμε στο ξεκίνημα. Να το ξαναβάλεις, λέω. Να το ξαναβάλεις τον γκολ του Maguire, να ξαναχαρείτε, να βάλετε και τον glory για να τρέχετε μόνοι σας στους δρόμους. Λοιπόν, πάμε να τα πούμε όλα. Τα λέω όλα εγώ και μετά πάρε δικά σου, πες και εσύ ό,τι θες, εντάξει. Θα σου δώσω ένα τρίλεπτο, όχι παραπάνω δεν σου δίνω. Λοιπόν, πρώτη νίκη μετά το 2006 μέσα στο Anfield, συγχαρητήρια, μπράβο, 10 χρόνια, θα κλείνατε μια δεκαετία. Δεν θα είχατε ξεχάσει τι είναι το διπλό μέσα στην έδρα του αιώνιου αντιπάλου. Liverpool, έχουμε φάει 2 ή περισσότερα γκολ σε 8 στα 12 τελευταία μάτς πρωταθλήματος. 4 ήττες σε όλες τις διοργανώσεις. Το γράφα το απόγευμα αυτό. Ευτυχώς δεν γίνανε 5 από ό,τι φαίνεται. Πάμε να το σώσουμε. Αυτό έχει να συμβεί από τον Νοέμβριο του 2014. Πάμε πολλά χρόνια πίσω. Μαύρα χρόνια τότε που δεν ήμασταν και τόσο έτσι δυνατοί. Ολοταχώς προς αυτά βαδίζεται πάλι, έτσι. Καλά, ναι, εντάξει. Λοιπόν, πάμε, θα βρούμε μία νίκη τώρα. Θα κερδίσουμε και την Bradford την Κυριακή. Κάπως θα επέλθει η ηρεμία. Λίγο να ηρεμήσουμε. Δεν ήμασταν για να χάσουμε, έτσι, το είπα και όσο έβλεπα το παιχνίδι, γιατί καλά μου τα έλεγες 7 αγωνιστικές για τα 6 goals, τα ξέχασες όμως στο συγκεκριμένο μάτς, 2.75, 1.34. Τίποτα, δεν ξέχασα, εδώ, τα έχω όλα, εδώ, θα τα πω εγώ μετά. Έχουμε κάνει χειρότερα μάτς φέτος. Το καλύτερο δεύτερο μήχρονο της Liverpool, το λέω.
Ναι. Αυτό που χάνει ο Χάκπο εκεί πέρα με την κεφαλιά δεν χάνεται, αλλά εντάξει, ο άνθρωπος περπατάει και πατάει τα κορδόνια του και πέφτει κάτω. Δηλαδή και τον γκολ που βάζει θα παραλίγο το στέλνει έξω. Κατά λάθος τη βρήκε. Δεν χάνεται αυτή η κεφαλιά για έναν άνθρωπο που λογίζεται σκόρερ. Τέλος πάντων, δεν του κρατάμε κακή, γιατί είναι ο μόνος. Να σε διακόψω. Ναι, ξέρεις πόσα ex goals ήταν αυτή η κεφαλιά του Χάκου? Ξέρω εγώ, 0,75 σαν πέναλτι. Όχι. Λοιπόν, ήταν, δώσουμε ένα δευτερόλεπτο να σου πω, ήταν 0,30. Μόνο. Ναι. Οκ, εντάξει. Έχει σηκωθεί σε κοινή αιστεία μόνος. Δηλαδή είναι και δύσκολο. Ναι, και εμένα μου κάνει εντύπωση. Το μεγαλύτερο, η προσπάθεια με το μεγαλύτερο ex goal στο παιχνίδι ήταν του Χάκπο το goal, που είχε 0,93 ex goals. Εντάξει, ίδιο τέρμα. Οκ, εντάξει, ναι. Και η δεύτερη μεγαλύτερη φάση με το μεγαλύτερο ex goals ήταν η κεφαλιά του Ντελίχτ στο 88 από τη μικρή περιοχή που πήγε πάνω από τα δοκάρια, που δίνει 0,43. Και μετά είναι του Χάκπο η κεφαλιά στο 0,30. Οπότε ουσιαστικά από τις ευκαιρίες που δεν μπήκαν γκολ, η United έχει τη μεγαλύτερη. Δεν θυμάμαι καν την κεφαλιά του Ντελίχτ. Δηλαδή, συγγνώμη, το σου του Μπρούνο πόσο έχει? Το σου του. Στο πρώτο ημίχρονο. Είναι γκολ. Το δοκάρι. Που ο Μπρούνο το έχει κάνει. Η ίδια φάση έχει παιχτεί άπειρες φορές του United και ο Μπρούνο το έχει βάλει. Λοιπόν, αυτή πρέπει να είναι. Είναι γκολ. Τα βλέπω και λέω είναι γκολ και δεν μπήκε τελικά. Αυτή πρέπει να είναι η φάση του 24ου λεπτού του Μπρούνο που δίνει 0,16. Εκεί κάπου. Ναι, καλά, εντάξει, λοιπόν, θα του στείλω. Καλά, εντάξει, ό,τι να είναι. Δηλαδή είναι 0,30 του. Δεν θυμάμαι καν τη φάση του Ντελίχτ που μου λες. Δεν τη θυμάμαι. Εντάξει, όντως είναι μεγάλη ευκαιρία. Σηκώνεται όρθιος, ούτε καν αντίστοιχο. Δηλαδή δεν είναι δύσκολο. Όχι, άλλο θα σου πω. Είναι κεφαλιά από τη μικρή περιοχή, πάνω από τα δοκάρια, αλλά δεν ασχολείται κανείς εκείνη τη στιγμή. Είναι 20 μισό μέτρο πιο πέρα. Δεν ασχολείται κανείς με τη κεφαλιά του Ντελίχτ σε εκείνο το σημείο, γιατί περιμένουμε απλά να τελειώσει το μάτσο. Συνέχισε, συγγνώμη που σε διέκοψα. Απλώς το δέχομαι μόνο ως κάρμα, ρε παιδί μου, ότι σου έδωσα, είπε το ποδόσφαιρο, σου έδωσα τόσους βαθμούς σε μάτς που δεν ήσουν καλός. Ναι, επίσης το ποδόσφαιρο ανταπέδωσε και το περσινό παιχνίδι που η United ήταν 100% για να κερδίσει. Θα τα πάρω όλα πίσω. Και ο Χάρι Μαγκουάιρ έχασε στο 90 φεύγα την ευκαιρία με το ίδιο τέρμα και το βάλει τώρα. Λοιπόν, τώρα αυτά όσον αφορά έτσι τα γύρω-γύρω που έχω σημειώσει και έχω κρατήσει και κάποια πράγματα για την τακτική ανάλυση. Τα λέω και αυτά εντάχει και σου δίνω πάσα. Λοιπόν, τι έλεγα στο προηγούμενο podcast? Τρεξίματα, μπεμό στην πλάτη της άμυνας της κορυφαίου στη Λίγκα. Ούτε καλά την πήρα μου δεν προλάβα να ανοίξω και να βάλω πατατάκια στο πιάτο και το φάγαμε. Που κοιμόμουν βέβαια, αλλά άμα θα το βλέπα live το match, δεν θα προλάβαινα να είχα ανοίξει την πύρα και φάγαμε γκολ ακριβώς από τέτοια φάση. Πάσα στην πλάτη της άμυνας και το έφαγε ο τίμιος γίγαντας ο Γεωργιανός. Πολύ καλή επιλογή του Mount και το λέγαμε και αυτό, ότι αντί του Σέσκο μάλλον θα προτιμηθεί ο Mount για να έχει και τα τρεξίματα. Εντάξει, γιατί τα back μας είναι για κλάματα. Ούτε ο Κέρκες, ούτε ο Φρίμποκ, ούτε ο Κονατέ, είναι όλοι για τα θηρία, κανένας δεν κόβει. Άμα δηλαδή περνάει μπάλα το κέντρο, και ήταν και κακό το κέντρο μας προχθές, μετά εκεί μπροστά οι αντίπαλοι κάνουν ό,τι θέλουν. Δούλεψε αυτό το σχήμα με τρεις αμυντικούς, που βέβαια να πω ότι ήταν 5-3-2, πιο πολύ 5-3-2 παρά 3-5-2. Έπαιξε δηλαδή, ειδικά, εντάξει, θα μου πεις, ξεκίνησε τον γκολ με 0-1, οπότε η United έπαιζε κλειστά σε όλο το παιχνίδι. Θα σου πω, στο πρώτο ημίχρονο όχι. Στο δεύτερο ημίχρονο, όταν έβγαλε τον Διαλό, τον Αμάντ, εκεί ναι. Εντάξει, ήταν μαζεμένοι μέσα στο box πάρα πολύ μετά. Δηλαδή ήταν. Εντάξει, με τον Διαλό και τον Ταλό δεν μπορεί να πει τώρα ότι κλείνεσαι. Τι να κλείσει τώρα με τον Διαλό. Τέλος πάντων. Εντάξει, εσύ δεν ήταν. Εγώ το παιχνίδι ήταν όμως στο τρίτο μισό. Η United έδωσε γήπεδο και έπαιξε τις αντιπιθέσεις. Στο πρώτο ημίχρονο ειδικά. Στο δεύτερο. Χωρίς έμπνευση ο Σλότ, μου θύμισε εμένα όταν παίζω manager αυτό που έκανε στο τέλος. Δηλαδή καταρχάς δεν ήταν κανένας καλός στο κέντρο και ο Σομποσλάι εκτός αγώνα και οι άλλοι δύο εκτός αγώνα. Αλλά τώρα αυτό που τους έβγαλε μετά όλους τους χαφ και έβαλε επιθετικούς και παίξαμε ένα σύστημα 4-1-5. Αυτά τα κάνω εγώ στο manager όταν παίζω. Πήγε να του βγει όμως. Εκεί η Liverpool εμφανίστηκε ουσιαστικά στο παιχνίδι. Εντάξει. Πήγε να του βγει και πατατιές το. Τι πήγε να του βγει. Είναι που είναι το κέντρο σου για κλάματα. Δεν παίζει κανένας καλά. Τους βγάζεις κιόλας όλους και δεν έχεις κέντρο.
Και γενικά κακός. Δηλαδή και ο Μακάλιστερ και ο Σόμποσλάι δεν βρήκαν τρόπο να διασπάσουν. Ήθελες δηλαδή παιχνίδι, κάθετο παιχνίδι εκεί πέρα. Δεν έβγαινε από τα πλάγια, δεν έβγαινε με τίποτα. Ήθελες κάθετο παιχνίδι, μπας και. Όπως και μπήκε το γκολ, δηλαδή κάπως έτσι μπήκε εκεί στο κέντρο, έγινε μια αναμπουμπούλα. Αλλά δεν ήταν κανένα σε ρυθμό να σπάσει αυτή τη ζώνη άμυνας που είχε η United. Και Σαλάχ εκτός ρυθμού, έτσι, 7ο μάτς χωρίς γκολ σε κανονική ροή αγώνα. 7ο σερί μάτς χωρίς γκολ που να μην είναι πέναλτι. Αυτά. Συγγνώμη. Γενικά, πολύ, πολύ κακός και ο Σλότ και η ομάδα. Δηλαδή ο Ίσακ τίποτα, ο Σομποσλάι τίποτα, ο Σαλάχ πάλι τίποτα. Μόνο ο Χάκπο έπαιξε βασικά. Ο Χάκπο ήταν ο πιο κινητικός και εντάξει, ο Βίρτς ήταν καλός όσο μπήκε. Δηλαδή τον κοροϊδεύουμε, αλλά. Εντάξει, δεν θα τα πω και για τον Βίρτς. Εντάξει, τι να κάνει, να πάρει την μπάλα για τους περάσεις όλους και να βάλει. Όχι, άλλο θέλω να πω. Έκανε την τρίπλα στο πλάι. Ωραία, άσε με να τα πω. Λοιπόν, ένα-ένα τα ψέματα. Ένα-ένα τα ψέματα να φεύγουν από τη μέση. Λοιπόν, θα με αφήσεις. Μεγαλύτερο ψέμα είσαι εσύ και η ομάδα. Κλείσε το μικρόφωνο σου όπως είχα και εγώ κλείσω το μικρόφωνο μου σου μιλήσω. Λοιπόν. Εντάξει, περίμενε κάτι να το κλείσω. Λοιπόν, γιατί θα παρασυρθώ και θα σε διακόψω και δεν θέλω. Ωραία. Λοιπόν, στο πρώτο ημίχρονο απόλυτα ισορροπημένο προς τα στατιστικά, ex goals κτλ. Νομίζω ότι η United πέτυχε απόλυτα αυτό που ήθελε να κάνει στο πρώτο ημίχρονο. Στο δεύτερο αδικαιολόγητα, αλλά λογικό από ένα σημείο και μετά, δεν ρίσκαρε. Όχι, δεν ρίσκαρε, δεν κυνήγησε. Δηλαδή, όταν ειδικά και μετά που βγάζει όλο το κέντρο ο Σλότ, η United θα μπορούσε πάρα πολύ εύκολα. Νομίζω ότι πάρα πολύ εύκολα θα πετύχει και τρίτο γκολ, εάν κυνηγούσε να βγάλει μια αντεπίθεση. Μία φορά πήγε να το κάνει και ήταν κακή η τελική πάσα του Κούνια στο Σέσκο, που θα βγαίνει τέτα με τον Μαρντασβίλη. Anyway. Εγώ βλέποντας το παιχνίδι και σαν φίλος του United, να πω την αλήθεια, ένιωθα να το ελέγχει η United το παιχνίδι, όσο βέβαια μπορεί να έχει αυτή την ψευδέστηση όταν βλέπεις τη United. Εκεί που είδα λίγο να χάνει το έλεγχος, ξεκίνησε λίγο εκεί από το 77-78 και μετά, δηλαδή λίγο πριν το γκολ του Χάκπο, πριν το γκολ της σοφάρισης, εκεί ένιωσα λίγο ότι πάει να χαθεί λίγο ο έλεγχος, και αυτό προερχόταν κυρίως από λάθη, από τραγικά λάθη του Μπρούνο στο κέντρο, δηλαδή λάθος πάσες στα 2 μέτρα τώρα που όλες έβγαλαν σε αντιπίθεση στη Liverpool. Η χειρότερη ήταν μια που ενώ έχει κερδίσει United corner και παίρνει πάσα ο Μπρούνο για να βγάλει τσέντρα, τη στέλνει πάνω στον παίχτη που ήταν μπροστά του ακριβώς και η Liverpool βγάζει μια κόντρα. Σωστή επιλογή του Αμορίμ που τον έβγαλε εν τέλει μετά το 1-2 του Maguire και βάλε του Τουρμέινου. Λοιπόν, μέχρι το 75 και στα 6 goals ακόμα η Liverpool ήταν κατά 0,2 περισσότερο από τη United. Το γκολ του Χάκπο ουσιαστικά κάνει διαφορά που είναι 0,93. Έτσι. Και μετά η κεφαλιά, η μεγάλη ευκαιρία με το που χάνει εκεί μετά το γκολ του Maguire. Λοιπόν, τώρα τακτικά νομίζω ότι ήταν masterclass του Αμορίμ. Η United τι πήγε να κάνει και μου έκανε μεγάλη εντύπωση σε αυτό που είπες εσύ, ότι εμείς το είχαμε προβλέψει στο προηγούμενο επεισόδιο, ότι η United κατά πάσα πιθανότητα δεν θα πάει με το Σέσκο, αλλά θα πάει να παίξει με Κούνια, Μπουμό και Mount. Είδα μια δήλωση του Σλότ, η οποία ειλικρινά δεν την καταλαβαίνω και με κάνει έτσι λίγο σαν κακομαθημένο παιδάκι 5χρονο, να γκρινιάζει γιατί λέει η United στα τελευταία 6 παιχνίδια ξεκινούσε βασικό το Σέσκο και εμείς περιμέναμε βασικό το Σέσκο, αλλά έρχεται εδώ πέρα και αλλάζει εντεκάδα και αυτό το κάνουν όλες οι ομάδες απέναντι στη Liverpool. Οκ, αδερφέ, δηλαδή what the fuck, δεν καταλαβαίνω. Ουσιαστικά τι έκανε η United? Μακρινές μπαλιές, μεγάλες μπαλιές, δεν έπαιξε 97 λεπτά παιχνιδιού, βάλει 4 λεπτά καθυστερήσει στο πρώτο μήχρονο και 8, 102 λεπτά παιχνιδιού, ποτέ δεν έπαιξε build-up και κατά τη γνώμη μου πάρα πολύ καλά έκανε, και ο στόχος ήταν να κερδίσει όλες τις δεύτερες μπάλες. Και ο Λάμενς ακόμα, ο οποίος ήταν πάρα πολύ καλός και σταθερός, και ξαναλέω πόσο σημαντικό είναι να έχεις ένα κανονικό τερματοφύλακα, όλες του οι πάσεις προς τους παίκτες του ήταν μακρινές μπαλιές, μόνο μία έκανε στο πρώτο ημίχρονο κάπου στο κέντρο,
σαν πάσα για να βρει τον Μπρούνο. Όλες του άλλες ήταν μακρινές μπαλιές και η United ουσιαστικά αυτό που ήθελε ήταν να πάρει τις δεύτερες μπάλες και κάπως έτσι μηδενίζει το κέντρο της Liverpool. Καταφέρει να πάρει τις δεύτερες μπάλες, πετυχαίνει και τον γκολ, έτσι, το πρώτο. Και καταφέρνει να δημιουργήσει και πάρα πολλά προβλήματα αντεπιθέσεων όταν παίρνει τις δεύτερες μπάλες μετά από απομάκρυνση κυρίως του Φαντάικ, ο οποίος εμένα δεν μου άρεσε, να πω την αλήθεια μου. Εντάξει, είναι σταθερός στο να κάνει τα κοψίματα σε κρίσιμες τελικές πάσεις, ας πούμε, αλλά δεν ήταν καθόλου ψύχρεμος νομίζω στις απομακρύνσεις των βαθιών μπαλιών που έκαναν οι παίκτες της United, και σχεδόν όλες πήγαιναν πάνω σε παίκτες της United στην επαναφορά. Και όσο ήταν ο Διαλό στο παιχνίδι, που κατά τη γνώμη μου ήταν ο καλύτερος παίκτης του γηπέδου, από δεξιά έκανε ό,τι ήθελε. Ο Κέρκες είχε γίνει από εκεί που τον είχαμε σε τρομερή εκτιμήση πέρυσι και τα λέγαμε με την Bournemouth, άλλος παίκτης. Η πλευρά αυτή της United έκανε ό,τι ήθελε από εκείνη την πλευρά. Κούνια φανταστικός. Δεν ξέρω τι δείχνουν τα 20 goals, αλλά ο Κούνια στο δεύτερο ημίχρονο είναι ο κορυφαίος παίκτης της United. Κρατάει την μπάλα, 5 να πέφτουν πάνω του, δεν τη χάνει, να κερδίζει φάουλ. Έδωσε πάρα πολλές ανάσεις, πάρα πολύ χρόνο. Και κερδίζει και το κόρνερ από το οποίο προήλθε και το δεύτερο γκολ, με μαχητικότητα και αυτό. Η αλήθεια είναι ότι για τη Liverpool τώρα να πω, καταρχήν πριν πω για τη Liverpool να πω ότι ο Αμορίμ είναι ο μοναδικός προπονητής τα τελευταία 5 χρόνια που παίρνει διπλό και στο Etihad, όχι την ίδια χρονιά, τα τελευταία 5 χρόνια, και στο Etihad με τη City και στο Anfield. Όσον αφορά τη Liverpool, ο Ίσακ εκτός τόπου και χρόνου, ο Βίρτς για τον οποίο λες ότι ήταν κινητικός, ναι ήταν, είχε 30 πάσες, 22 ολοκληρωμένες, έτσι, 73% ποσοστό, αλλά από αυτές τις 30 πάσες μόνο οι 5 ήταν πάσες που προωθούσαν την ομάδα μπροστά. Όλες οι άλλες ήταν πάσες διαχείρισης χώρου, να γυρίσουμε πίσω, να κρατήσουμε μπάλα κτλ. Και κάνει και την πάσα, εντάξει, στον γκολ που δίνει την πάσα στον Κιέζα, που βγάζει την assist. Εντάξει, νομίζω αρκετά τυχερή φάση και εκεί τώρα με τις κόντρες. Anyway, Slot, η αλήθεια είναι ότι στο προηγούμενο επεισόδιο είπα ότι αν η Liverpool πάει με την κλασική συνταγή την περσινή, δηλαδή να έχει το κέντρο της σωστά, εν τέλει έπαιξε και ο Κονατέ που ήταν αμφίβολος, οπότε είχε και το Χράφενμπεργκ, είχε και το Μακάλιστερ, είχε και το Σομποσλάι στο κέντρο. Η αλήθεια είναι ότι όταν είδα ότι κατεβάζει έτσι την ομάδα, ψιλοφοβήθηκα, αλλά το καλό διάστημα της Liverpool ήρθε όταν έγινε ακριβώς αυτό που είπες. Έβγαλε όλο το κέντρο έξω και έβαλε ό,τι επιθετικό έχει στον πάγκο. Δηλαδή κάποια στιγμή η Liverpool έπαιζε με Κιτικέ, με Ίσακ, με Κιέζα, με το Σομποσλάι δεξί μπακ. Όλοι είχαν. Με Βίρτς, σωστά. Τα πάντα όλα είχε βάλει μέσα. Αυτό ήταν το καλό διάστημα της Liverpool παρόλα αυτά. Καλό διάστημα κατά τη γνώμη μου που οφείλεται στη United, γιατί η United εκεί θα μπορούσε να το έχει κλειδώσει το μάτς. Και είναι το μόνο παράπονο που έχω από τον Αμορίμ, ή από τον Αμορίμ ή από τους παίχτες, δεν ξέρω, ότι το φοβήθηκαν. Νομίζω ότι πολύ εύκολα μια ποιοτική κόντρα θα μπορούσε να τελειώσει το μάτς. Εν αντιθέσει, στο τελευταίο 15 λεπτό είδαμε τη United απλά να διώχνει και να μην κρατάει καθόλου μπάλα. Μεγάλη νίκη και ψυχολογίας. Βέβαια, όπως είπε πάρα πολύ σωστά και ο Αμορίμ, αν δεν έχει συνέχεια θα είναι μια νίκη χωρίς νόημα. Μάλιστα. Λοιπόν, στατιστικούλια, να δω τι έχω αποσημειώσει εδώ. Λοιπόν, με την. Πόση ώρα γράφουμε, γιατί από ό,τι καταλαβαίνετε τώρα θα βγούμε λίγο παραπάνω σήμερα. Μια ωρίτσα είμαστε. Λοιπόν, στα πολύ γρήγορα. Μπρούνο, 52 οι assists του στην Premier League. Πέμπτος, με τις περισσότερες assists στην ιστορία της United. Πρώτος ο Giggs, Rooney, Beckham και Scholes είναι από πάνω του. Αυτό που έλεγα με τις μακρινές μπαλιές της United, 25,5% των πασών της United ήταν μακρινές πάσεις απέναντι στην Liverpool και ήταν το μεγαλύτερο ποσοστό στο Premier League από το Δεκέμβριο του 2017 για τη United,
που τότε είχε κερδίσει, που είχε 28%, είχε κερδίσει την Arsenal με 3-1. Έχω κάτι άλλο για αυτό το παιχνίδι. Ο Μωρίμ το είπαμε ότι είναι ο πρώτος προπονητής στα τελευταία 5 χρόνια που παίρνει διπλό σε Etihad και Anfield. Αυτά, δεν έχω κάτι άλλο. Ωραία. Πάμε περάσουμε να δούμε επόμενη αγωνιστική. Γρήγορα να κάνουμε ένα σχόλιο για τα παιχνιδάκια. Πάμε. Και να πάμε μετά να... Λοιπόν, το επόμενο αγωνιστική. Να δώσουμε και τα υπόλοιπα. Ξεκινάμε Παρασκευή. 10 ώρα το βράδυ, Leeds West Ham. Άλλο ένα. Νομίζω εξάποντα. Και για τους δύο. Ξεκάθαρα. Και για τη Leeds. Σιγά σιγά θα αρχίσουν τα εξάποντα. Ναι, όχι, αυτό είναι ξεκάθαρο εξάποντα. Αν δεν κερδίσει αυτό, πλέον έχουμε πρόβλημα. Έτσι. Λοιπόν, πάμε Σάββατο. Στις 5 Chelsea Sunderland και Newcastle Fulham. Δύσκολο μάτς και για τους δύο γηπεδούχους. Sunderland βγάζει χαρακτήρα, παίρνει θάρρος, έχει και τον Τζάκα στο κέντρο, καθοδηγεί τους νεοφώτιστους. Κυρίως στην έδρα της. Νομίζω ότι εδώ δεν θα έχει ιδιαίτερο πρόβλημα η Chelsea, είναι από την αλήθεια. Εντάξει, οκ, θα το δούμε. Εντάξει, ναι, καλά, προφανώς φαβορεί η Chelsea, έτσι, απλά λέω ότι δεν θα είναι τόσο εύκολο. Όπως και για την Newcastle θα είναι εύκολο, τα είπαμε και πριν, έτσι. Αν μείνετε καλά, η Fulham... Ναι, εντάξει, και έχει θέμα επιθετικό η Newcastle, δηλαδή ό,τι και να κάνει ο Βολτεμάντε δεν σκοράρει εύκολα η Newcastle. Εδώ θα είναι δύσκολο παιχνίδι, πραγματικά, δηλαδή το βλέπω πολύ under. Λοιπόν, σε 7.30 United Brighton, νομίζω... Ευκαιρία για το 3-3 για τη Man U, τρίτη νίκη στη σειρά. Προτιμούσα πιο εύκολο παιχνίδι. Δύσκολο βλέπω τρίτη νίκη στη σειρά σε αυτό το μάτς. Λοιπόν, στις 10 Bradford Liverpool, για να επιστρέψει η Liverpool στις νίκες στην Premier. Είναι μια καλή ευκαιρία να γυρίσουμε στις νίκες, να βρούμε λίγο ηρεμία και πάλι. Δεν είναι βέβαια, και πάλι δεν είναι εύκολο το παιχνίδι, έτσι. Εντάξει, δηλαδή, δεν είναι εύκολο. Δηλαδή, έχουμε δει την Bradford κάνει εξαιρετικά παιχνίδια. Αλλά θέλω να πιστεύω ότι είναι ευκαιρία, ρε παιδί μου. Όμως είναι ένα μάτς, δεν είναι τώρα δεν είναι ένα μάτς που μπορείς να το πάρεις, ας πούμε. Λοιπόν, Κυριακή, Arsenal Crystal Palace στις 4. Derby θα το χαρακτηρίσω εγώ. Όπως derby θα χαρακτηρίσω και το Villa City. Είναι το πιο έτσι, σοβαρό, από τα πιο σοβαρά crash test για την άμυνα της Arsenal, γιατί παίζει απέναντι στην ομάδα με τη μεγαλύτερη παραγωγή φάσεων και goal, ex-goal. Πιο πολύ νομίζω θα έχει πρόβλημα στο να σκοράρει, δηλαδή εκεί θέλω να δω την Arsenal. Γιατί η Palace είναι καλή και αμυντικά και στα στημένα. Δεν θα φάει γκολ η Palace. Απλά να δούμε πόσο άνιωθη θα είναι μπροστά και αν θα είναι αποτελεσματική. Ποιο άλλο είπες, Villa City. Ναι, και εδώ βλέπω το derby, δύσκολο μάτς. Εντάξει, είναι ανεβασμένη. Αυτό που είπαμε και στην αρχή είναι αλλά ανεβασμένη. Δεν νομίζω να πάει για το 4-4 τώρα η Villa. Εντάξει. Δηλαδή δεν νομίζω ότι είναι η ποιότητα της ομάδας τέτοια για να το κάνει αυτό. City που παίζει back-to-back match τώρα, δηλαδή έπαιξε Ευρώπη. Εντάξει, εύκολα όμως. Δεν δυσκολεύτηκε ιδιαίτερα. Η Villa δεν είχε Ευρώπη. Η Villa είχε Ευρώπη τώρα. Όχι. Τη Villa την κόψαμε πέρσι εμείς τελευταία αγωνιστική. Λοιπόν. Bournemouth Forest στις 4 του ντεμπούτου του Sean Dyche. Δεν νομίζω ότι θα αλλάξει κάτι. Ναι, και εγώ πολύ δύσκολα. Επίσης στις 4 Wolves Burnley. Άλλο ένα μάτς που δηλαδή είναι από τα μάτς που λες, ρε παιδί μου, είναι μια σειρά αγώνων που λες ότι η Wolves κάποια στιγμή εδώ είναι, αυτό το μάτς είναι να το πάρει και να πάρει μπρος, να το πάρει και να πάρει μπρος. Είναι συνεχόμενα παιχνίδια που δεν το κάνει. Νομίζω να πούμε πάλι τελευταία ευκαιρία. Δεν ξέρω αν έχει και νόημα. Η μέρα της μαρμότας είναι κάθε Σάββατο. Δηλαδή μου θυμίζει το κάθε χρόνο ότι αυτή είναι η χρονιά της Liverpool. Αυτή είναι η χρονιά της Liverpool. Αυτή είναι η χρονιά της Liverpool. Στο σχόλιο στην βαθμολογία, αντίο εκεί στην Α2. Τώρα από εκεί και πέρα, άμα τα καταφέρει. Λοιπόν, και πάρα πολύ ωραίο μάτς στις 6.30. Επίσης Everton Tottenham. Που νομίζω ότι σιγά σιγά κάποια ψέματα θα αρχίσουν να τελειώνουν. Ναι. Για πες. Λοιπόν, δεν έχω κάτι. Τα είπαμε για την επόμενη αγωνιστική. Πάμε να περάσουμε στα υπόλοιπα τώρα. Τι θα δω, δεν θα δώσουμε σημείο. Ναι, αυτό. Στοίχημα και φάνταση. Λοιπόν, και όπως το προλόγησα και στην αρχή, από εδώ και πέρα, φίλε Νίκο, θα υπάρχει Δευτέρη. Κανονικό Δευτέρη. Θα σε κάνω share. Θα σημειώνουμε τις επιλογές μας στο στοίχημα, τις επιλογές που θα δίνουμε στον κόσμο στο fantasy, για να υπάρχει και μια άτυπη
μονομαχία απέναντι στους δύο podcaster της εκπομπής. Μάλιστα. Θα παίζουμε στα τύχη. Μάλιστα. Λοιπόν, δεν θα είναι όλα τυχαία. Θα ανοίξω εδώ ένα Excel, θα κάνω μία λίστα Fantasy Picks και μία λίστα στοιχηματικές επιλογές και θα παίζουμε και τα σημεία και τους πόντους όμως, έτσι, και στο ένα και στο άλλο. Δηλαδή θα μετράει ο νικητής και από τους πόντους, γιατί μπορεί να πιάνουμε και δύο τα σημεία, αλλά άλλος μπορεί να δίνει πιο μικρή απόδοση και άλλος πιο μεγάλη, για να είναι δίκαιο. Okay. Λοιπόν, από πού θες να ξεκινήσουμε, από στοίχημα πάμε, ή από πάμε στοιχηματάκι, εγώ θα δώσω ένα μάτσα, έχω να δώσω. Από ένα μάτς θα δίνουμε. Ωραία. Στο παιχνίδι θα βάζουμε ένα μάτς. Τώρα, αν θέλουμε να τους λέμε και κάνα εκραδάκι έτσι, δηλαδή να πάνε μεγαλύτερο ταμείο, αυτό είναι άλλο. Λοιπόν, να πω πρώτος. Για πες. Εγώ θα δώσω τον άσο της United. Εγώ θα δώσω το διπλό της Brighton. Όπα! Μάλιστα. Ναι, πολύ καλό για να είναι αληθινό. Μέχρι τώρα. Δεν σας βοηθάμε λοιπόν, φίλοι. Ναι. Ναι. Δεν σας βοηθάμε. Επιλέξτε στρατόπεδο. Επιλέξτε ποιον εμπιστεύεστε. Τώρα εδώ είναι πάει έτσι. Διαλέξτε με ποιον θα πάτε. Λοιπόν, εδώ άσο λοιπόν, Manchester νίκη. Πόσο δίνει ο άσος? Δίνει 2-0-5. Από την ίδια στοιχηματική θα τα παίρνω. Ναι. Τώρα για να μην είναι τέτοιο. Και εσύ παίζεις στο 3-40. Μάλιστα. Brighton νίκη λοιπόν. 3-40. Αυτό είναι το σημείο, παιδιά. Παίζουμε στο ίδιο match και εγώ. Γι' αυτό και οι δύο λέγαμε ο ένας ότι η United θα κερδίσει και ο άλλος ότι η United θα χάσει. Εγώ πιστεύω ότι η United θα το πάρει. Είναι σε καλό momentum. Έτσι, δεν το δίνω για Μακάρι. Εντάξει, δηλαδή θα είναι σαν να χύνει στην κάρτα με το άλλο. Έχει κάνει αυτό το διπλό. Νομίζω ότι γι' αυτό είναι ακριβώς το λόγο το δίνω διπλό. Εντάξει. Ας πούμε ότι είναι σοβαρή σε σχέση με πέρυσι. Δεν είναι όπως ήταν. Λοιπόν, ωραία, πάμε και σε fantasy επιλογή. Έχεις βρει τι θα... Ναι. Τι θα δώσεις. Να πω ότι δεν μπορούμε να δώσουμε πάλι τους ίδιους παίκτες. Αν και εντάξει, ο Έζε δεν πήγε καλά. Ούτε αυτός ο Carver Lewin τι έδωσες. Επίσης δεν πήγε καλά. Δεν μπορούμε να δίνουμε τους ίδιους παίκτες. Λοιπόν. Για πες μου που παίζεις. Παίζω για να ακολουθήσω και το στοιχηματικό και επειδή η Brighton πρέπει να σκοράρει και δεν έχει καμιά πλειάδα επιθετικών. Να πούμε βέβαια ότι είχαμε και στην πρώτη συμμετοχή Κοστούλα, Μπάμπη Κοστούλα στο μάτς με την Newcastle. Ναι. Λοιπόν, επειδή δεν έχει πλειάδα επιθετικών η Brighton και επειδή είναι και ένα παιδί δικό μας που μας έχει ξαναπληγώσει στο παρελθόν, θα δώσω Danny Welbeck. Danny Welbeck, άρα δίνει στον κόσμο. Πόσο κάνει αυτός? Δεν κάνει κάτι ιδιαίτερο. Γιατί θα μετράμε και το τρίτο τέτοιο θα είναι το πόσο κάνει αυτός που... Το κόστος. Φυσικά. Το κόστος, ναι. Δηλαδή μπορεί και οι δύο παίχτες μας να πάνε καλά, μπορεί και οι δύο να γράψουν ό,τι είναι να γράψουν. Έβαλε και ο Χάκπο γκολ, μάλιστα. Μόνο ο Βίρτς δεν βάζει και ο Ίσακ. Εντάξει, σιγά σιγά. Σιγά, ναι. Για πες μου τι δίνεις. Λοιπόν, πόσο κάνει ο Welbeck. Θα σου πω αμέσως. Γιατί τώρα δεν το έχω ανοιχτό. Έχω σημειώσει τον δικό μου δηλαδή. Για πες το, εσύ είπες. Λοιπόν, Σεμένιο. Εγώ θα δώσω Σεμένιο. Ευκαιρία είναι νομίζω ότι είχαν φόρες τώρα. Εντάξει, μπορεί να πήραμε dice, αλλά δεν έβαλε και γκολ στο προηγούμενο ματσάκι. Νομίζω έρχεται και κουμπώνει ωραία τώρα. Παίζει απέναντι σε μια πολύ κακή ομάδα που τρώει γκολ. Δεν σκόραρε στο προηγούμενο. Αν έχετε 7,8 εκατομμύρια, νομίζω ότι είναι μια πολύ decent επιλογή. 6,3 όταν είναι Welbeck. 6,3. Άρα, αν γράψουμε τα ίδια, είσαι από πάνω. Λοιπόν, σε πρώτη φάση. Ωραία, έχω κρατήσει λοιπόν και τις απαραίτητες σημειώσεις. Τα λέω άλλη μία για να περάσουμε στο επόμενο section. Στοιχηματικά, Manchester νίκη στο 2-0-5 εγώ, Brighton νίκη ο Νικόλας στο 3-40. Και τι έχω γράψει εδώ, Manchester, ωραία. Και επιλογή σε fantasy, σε μένει εγώ 7,8 εκατομμύρια, επιθετικό ο Νικόλας 6,3 εκατομμύρια, τον Danny Welbeck. Αυτά. Κουιζάκι. Οκ. Κουιζάκι,
να πούμε τι κουιζάκι είναι. Θα δείξει την Να εικόνα. το ανοίξω. Βεβαίως. Ναι, για άνοιξε. Εδώ είμαστε, να το. Quiz time, Pot of Dreams. Για μαντέψτε ποιος είναι ο παίχτης που έχει κάνει αυτή την καριέρα. Που έχει ξεκινήσει από το 1997 και έπαιξε μέχρι το 2002 στην Independiente. Από το 2002 μέχρι το 2004 έπαιξε στη Manchester United και σε 63 συμμετοχές σημείωσε 10 γκολ και για να βοηθήσω μου κάνουν εντύπωση τα 10 γκολ, μου φαίνεται πολλά. Και μετά ξεμπούκωσε. Το 4 Έχω την αίσθηση ότι την πρώτη χρονιά δεν έβαλε κανένα. Κανένα. Νομίζω τα 10 γκολ είναι τη δεύτερη σεζόν. Ναι. Λοιπόν, 4 έως 7 στη Villarreal, που εκεί ξεκίνησε να δείχνει το πραγματικό του ταλέντο και στο σκοράρισμα. Μεγάλο πέρασμα από την Ατλέτικο, 7-11. Μεγάλη Ατλέτικο εκείνων των χρόνων. 11... Έχει πάρει και UEFA βεβαίως. Παρτενέρ του, να βοηθήσουμε τόσο. Να πούμε όχι, εντάξει, τον έχουμε δώσει τώρα. Ναι, εντάξει. 11-12 Ίντερ και μετά ξεκίνησε σιγά σιγά την κατιούσα με Ιντερνασιονάλ, Οσάκα, Πενιαρόλ, Μουμπάι City και το 2018 έκλεισε την καριέρα του στην Κίτσι. Λοιπόν. Τώρα για όσους είστε στο Spotify και δεν έχετε συγκρατήσει τις πληροφορίες, να μπείτε στο YouTube να δείτε την κάρτα, θα την παίξουμε και στα social. Εντάξει, θα τη βάλουμε στα social βέβαια, ναι. Και θα απαντήσετε εκεί πέρα. Μπορείτε να απαντήσετε και στο YouTube και στο Spotify, ποιος πιστεύετε ότι είναι. Θα παίξει και στα social για να δώσετε εκεί την απάντησή σας. Λοιπόν, θα έχουμε κουιζάκια γενικά και θα δούμε στην πορεία και ανάλογα και με τη συμμετοχή σας πόσο διαδραστικά θα τα κάνουμε και στα επεισόδια μας. Δηλαδή, τι μπορεί να κερδίσει κάποιος μέσω του quiz. Απλά θέλουμε πρώτα να δούμε την ανταπόκριση σας. Έτσι. Απαντήστε ποιος είναι ο παίκτης. Εντάξει, είναι εύκολο. Τώρα δηλαδή σε μια κατηγορία θα ήταν εύκολο. Τι. Τις επόμενες εβδομάδες θα είναι πιο δύσκολο. Σίγουρα. Αυτό είναι, εντάξει, είναι πολύ εισαγωγικό. Εντάξει. Δηλαδή μπορώ να καταλάβω κάποιος να δυσκολευτεί αν είναι 20 χρονών. Τώρα κάποιος που είναι over 30 δύσκολα. Εντάξει. Αυτά. Εντάξει, πήγε λίγο παραπάνω σήμερα το επεισόδιο. Εντάξει, όχι κάτι φοβερό. Μια φορά στα 10 χρόνια παίρνουν διπλό οι Manchester Ray μέσα στο Anfield, οπότε το παιδί ήθελε να το χαρεί λίγο παραπάνω. Το επόμενο επεισόδιο θα είναι πιο μικρό. Μία φορά στα 30 χρόνια παίρνει πρωτάθλημα και κάναμε ολόκληρο επεισόδιο για τη Liverpool, ρε φίλε, στο τέλος της σεζόν της προηγούμενης. Ένα 10 λεπτάκι δεν πρωτάθλημα πήρα, ρε φίλε. Εντάξει. Ήταν δεύτερη φορά στα τελευταία 5 χρόνια. Μην μπερδεύεις. Δεύτερη φορά στα τελευταία 30 χρόνια ήταν. Οκ, εντάξει. Λοιπόν, αυτά. Ευχαριστούμε. Ελπίζουμε να το απολαύσετε. Like, subscribe κτλ. Τέτοιες αναλύσεις δεν τις βρίσκεται πουθενά. Και σιγά σιγά θα αρχίσουμε να έχουμε και καλεσμένους, βέβαια, έτσι. Δεν θα πάμε όλη τη σεζόν μόνοι μας. Όχι. Θα αρχίσουν να έρχονται και διάφοροι καλεσμένοι. Και για να αποκτήσει η κουβέντα μας έτσι παλμό, χιούμορ που έχουμε. Και για τους ξενύχτες ξεκίνησε και το NBA, οπότε ραντεβού και δίπλα, στο δίπλα στούντιο. Από Σαββατοκύριακο. Πάντα δυνατά. Έτσι. Μπούμε δυνατά. Λοιπόν, καλή συνέχεια σε όλους. Αυτά. Φιλιά, γεια χαρά. Γεια χαρά.